αυτούς από τη μία περιοχή στην άλλη, λες και είναι πικ-πονγκ, λες και δεν είναι άνθρωποι, λες και οι γιατροί σήμερα που τους χρωστάμε τα πάντα, το ιατρικό και το νοσηλευτικό προσωπικό των νοσοκομείων, που είναι οι ήρωες, οι πραγματικοί ήρωες που δεν έχουμε θυμίσει θύματα σήμερα, λες και δεν είναι άνθρωποι, λες και δεν είναι επιστήμονες. Άραγε, δήμαρχέ μου, σε ποιους απευθυνόμαστε? Άραγε, ποιοι είναι αυτοί που τελικά πρέπει να μας ακούσουν? Φίλες και φίλοι, ζούμε στην εποχή της εικόνας και εδώ λέμε αλήθειες. Και αυτό σήμερα είναι η απάντηση. Κύριοι βουλευτές του Κομμού, κύριες και κύριοι όλων των κομμάτων, επιτέλους έχουμε μάθει από την οικογένειά μας ότι τα προβλήματα μόνο ενώνουν, δεν χωρίζουν. Είναι χρυσή σας ευκαιρία να αποδείξετε άμεσα ότι τα 8 νοσοκομεία πανελλαδικά που διασυνδέθηκαν μεταξύ τους, εξ αυτών του Αγρίνου και το Μεσολόγγι, δεν είναι καλύτερα. Στις πόλεις, τα σωματεία, οι οργανώσεις, οι σύλλογοι, ο Δήμος, οι συλλογικότητες, ο δημόσιος και ο ιδιωτικός τομέας. Είμαστε όλοι εδώ. Κυρίως όμως είναι εδώ οι πολίτες. Πράγματι, δήμαρχε, από εδώ ψηλά φαίνεται ωραία. Είναι εδώ η κοινωνία. Και αυτό είναι το σημαντικότερο, φίλες και φίλοι. Είμαστε εδώ για να βροντοφωνάξουμε. Δεν εκλιπαρούμε. Διεκδικούμε. Διεκδικούμε δωρεάν, δημόσια, σύγχρονη υγεία για όλους ανεξαιρέτως τους πολίτες. Είμαστε εδώ για να βροντοφωνάξουμε. Δεν επαιτούμε. Απαιτούμε. Απαιτούμε την άμεση στελέχωση και χρηματοδότηση για το νοσοκομείο Αγρινίου, για το νοσοκομείο Μεσολογγίου και για όλες τις δομές υγείας του νομού μας. Στελέχωση και χρηματοδότηση που να εξασφαλίζουν με επάρκεια την αποτελεσματική και απρόσκοπτη λειτουργία τους.